Με μεγάλη επιτυχία πραγματοποιήθηκε στην Πάφο το τριήμερο 7 με 9 Φεβρουαρίου το πρώτο Διεθνές Φεστιβάλ Αφροδίτη Μπατσάτα Experience 2025. Το πρώτο Αφροδίτη Μπατσάτα είχε ως βάση το χορό Μπατσάτα, ένα χορό ο οποίος ξεκίνησε από τη Δομινικανή Δημοκρατία και κατέκλυσε όλο τον κόσμο, αλλά και τη σάλσα. Στο φεστιβάλ συμμετείχαν επαγγελματίες χορευτές από διάφορες χώρες του κόσμου και για να προετοιμαστεί χρειάστηκε 1,5 χρόνο. Έχει κόσμο από το Ισραήλ, έχει κόσμο από την Ελλάδα, από την Αγγλία, τη Δανία, τη Γερμανία, τη Ρουμανία και την Πολωνία και την Κύπρο φυσικά. Ο χορός Μπατσάτα χορεύεται σε ζευγάρια. Οι συμμετέχοντες είχαν την ευκαιρία τα πρωινά να παρακολουθήσουν εργαστήρια χορού από καλλιτέχνες παγκοσμίου φήμης, οι οποίοι ήρθαν στην Κύπρο για πρώτη φορά, και το βράδυ να συμμετάσχουν σε ένα ατελείωτο πάρτι στους ρυθμούς της Μπατσάτα.